Λοιπόν, καλησπέρα φίλες και φίλοι. Μας πιάσανε εξαπίνης που λένε. Λοιπόν, είμαστε εδώ ζωντανά και γι' αυτό όλα επιτρέπονται με τον καλό μου φίλο καλεσμένο, τον κύριο Γιώργο Λουκά. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, ο κύριος Γιώργος Λουκάς, ένας γνωστός και αξιωμένος επιστήμονας, ήρθε από την Αθήνα για να μας ενημερώσει για όλα αυτά τα θέματα που ταλανίζουν και προβληματίζουν σήμερα τον άνθρωπο, τον Έλληνα. Στη συνέχεια βέβαια της εκπομπής μας, της προηγούμενης εκπομπής, 26 Μαΐου, σήμερα θα μιλήσουμε για άλλες ερευνητικές δραστηριότητες και εφαρμογές της ομάδας, κύριε Λουκά. Αγαπητέ Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε? Χαρά και τιμή μου που είσαι απόψε εδώ. Είμαι πολύ ευτυχής που είμαι πάλι μαζί σας. Νιώθω πολύ φιλικό το περιβάλλον. Λοιπόν, έχουμε υποσχεθεί πως θα συνεχίσουμε πολύ δυνατά. Και από το Σεπτέμβριο περιμένουν πολλές εκπλήξεις στους καλούς μας φίλους πάνω σε πολλά θέματα γνωστικής ομοιοπαθητικής, παράδοση, βιοσυντονισμού και όχι μόνο. Λοιπόν, για όσους δεν μας παρακολουθήσανε και δεν μας είδαν την περασμένη εβδομάδα, αν και είναι ανεβασμένα τα θέματά μας στο YouTube, φίλες και φίλοι, ο κύριος Γιώργος Λουκάς, το βλέπετε στην οθόνη σας, είναι ψυχίατρος λοιπόν, απόφοιτος του Δημοκριτίου Πανεπιστημίου της Θράκης και μέλος της Διεθνούς Ακαδημίας Συγγραφέων Επιστημονικών Ανακαλύψεων και Εφευρέσεων με έδρα τη Μόσχα. Είναι τεράστιο το βιογραφικό, πιστέψτε με, και γι' αυτό πριν ξεκινήσουμε, του είπα τι θέλεις βρε Γιώργο να πω, κρατήστε το αυτό και ένα άλλο το οποίο έχει μεγάλη σημασία, βραβευμένος με το βραβείο Παυλόφ. Το βραβείο Παυλόφ, φίλες και φίλοι, για όσους δεν ξέρουν, είναι το αντίστοιχο βραβείο Νόμπελ των Δυτικών, εμάς εδώ τους Ευρωπαίους. Γιώργο, από πού να ξεκινήσουμε? Ο κόσμος, από τα μηνύματα που έχει πράξει και τις ερωτήσεις, τέλος πάντων. Εγώ λέω να συνεχίσουμε. Να συνεχίσουμε. Λοιπόν, σαν να μην πέρασε μια μέρα, ξεκινάμε. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε την τωρινή εκπομπή με κάτι πολύ ελπιδοφόρο και πολύ ενδιαφέρον. Αφορά τα πειράματα τα οποία έχει κάνει η ομάδα μας πάνω στις καλλιέργειες. Πολύ ντόρος γίνεται στην εποχή μας για το πώς παρασκευάζονται τα τρόφιμα, τα βιομηχανοποιημένα, πώς μεγαλώνουν τα ζώα, με τι συνθήκες μεγαλώνουν, τα φυτά που αν θα είναι φυσικά ή μεταλλαγμένα. Για τα ψάρια που είναι νόστιμα όταν είναι τα ανέμενα ψάρια. Λοιπόν, έχουμε μια πολύ καλή οικολογική λύση. Βέβαια δεν είμαστε οι μόνοι που ασχολούμαστε στον πλανήτη, δεν θέλω να μονοπολίσω το πεδίο αυτό της έρευνας, αλλά έχουμε ασχοληθεί πολύ σοβαρά τα τελευταία χρόνια και θα σας αναφέρω μερικά παραδείγματα. Πριν μερικά χρόνια υπήρχε ένας φίλος μου, ο οποίος δεν υπάρχει πια μεταξύ μας, ο Νίκος ο Ζερβός, ομοιοπαθητικός, ο οποίος είχε κάνει ένα ενδιαφέρον πείραμα με ένα ομοιοπαθητικό φάρμακο. Μεγάλωσε τα αυγά της κότας ενός ορνηθοτροφείου. Και επειδή δεν μπορούσαν να αλλάξουν τα κουτιά από τις παρασκευές, από τις διανομές, ελάττωσαν την τροφή που δίναν στα κοτόπουλα, έτσι ώστε να έχουν οικονομία και να μην μπουν σε διαδικασίες να αλλάξουν τα κουτιά με τα οποία τα στέλναν στα σούπερ μάρκετ. Αυτό τότε μου είχε δώσει πολλές ιδέες ως πείραμα, μου άρεσε ως πείραμα και κάποια στιγμή ένας από τους μαθητές μου, ο οποίος είχε διδακτορικό πάνω σε ιχθυοκαλλιέργειες και μεγάλη εμπειρία γιατί είχε δικιά του επιχείρηση με ιχθυοκαλλιέργειες, μου ζήτησε να συνεργαστούμε και να φτιάξουμε ένα project για τα ψάρια. Αρχίσαμε λοιπόν να δίνουμε στα ψάρια ομοιοπαθητικά φάρμακα που καλύπταμε σε βιολογικό επίπεδο το μεταβολισμό του σώματός τους και σε ψυχολογικό επίπεδο καλύπταμε πρωταρχικά συναισθήματα μέχρι και το άγχος θανάτου. Παρατηρήσαμε λοιπόν ότι είχαμε τα ψάρια αυτά έχουν πολύ καλύτερη γεύση. Είναι πιο νόστιμα, πιο γευστικά. Εννοείται, είναι πολύ και τα αυγά βεβαίως. Έχουν πολύ καλύτερη ποσότητα και ταχύτητα στην ανάπτυξή τους, τα ψάρια. Έχουν γίνει πειράματα και έχουμε πολύ καλά στατιστικά αποτελέσματα.
Και βέβαια αυτό είναι κάτι που πλέον μπορεί να εφαρμοστεί από την άποψη, έχει δημιουργηθεί, μπορεί να τα δοκιμάσει οποιοσδήποτε. Έχει δημιουργηθεί μια εταιρεία που λέγεται BIOS, η οποία κάνει διανομές στο σπίτι και στέλνει ποσότητες σε όλη την Ελλάδα για όποιον, ας πούμε, θέλει να τα δοκιμάσει. Και έτσι μπορείτε να φάτε ωραία τσιπούρα, η οποία έχει μεγαλώσει με οικολογικό τρόπο. Ακούγεται, θα έλεγα έτσι, χιουμορίστικο, αλλά είναι αλήθεια έτσι ότι τα ομοιοπαθητικά φάρμακα, αγαπητέ φίλε Γιώργο, που ελαττώνουν το φόβο και την ανησυχία στα ψάρια, είναι αυτά. Εννοείται, είναι γνωστό στους παραγωγούς, όταν σκοτώνεται ένα ζώο, η αδρεναλίνη η οποία παράγεται, χαλάει την ποιότητα του κρέατος. Άρα λοιπόν και τα ψάρια με το φόβο, λοιπόν. Εννοείται. Και είναι πολύ σημαντικός αυτός ο παράγοντας, και εμείς έχουμε καταφέρει και έχουμε βγάλει κάποιες φόρμουλες που μπορούμε να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε κάνει πειράματα με κοτόπουλα, έχουμε κάνει και έχουμε δει διαφορές στην ανάπτυξη του κρέατος, και στην οστιμιά του κρέατος, έτσι. Έχουμε κάνει πειράματα με μελίσια και είμαστε σε συνεχή εξέλιξη και σαφώς θα μπορούσαμε να κάνουμε συνεργασίες με οποιουσδήποτε. Αυτό διάβασα από τα φυλάδια της εταιρείας, έτσι, και που παρουσιάζει βέβαια τις δραστηριότητες τους. Το σλόγγαν της εταιρείας είναι, νομίζω, πολύ εύστοχο. Νόστιμα ψάρια είναι τα ανέμελα ψάρια. Η αλήθεια είναι ότι η ζωή, για να είναι ωραία, πρέπει να είναι χαρούμενη. Και αν δεν είμαστε χαρούμενοι, η ζωή μας είναι μίζερη και άσχημη. Και σαφώς αυτό, η ψυχική, κατά κάποιο τρόπο, ανησυχία, αγωνία, μεταφράζεται στους ιστούς. Είναι άρρηκτα συνδεδεμένη η ψυχική κατάσταση με τη βιολογική κατάσταση. Εμείς με τη γνωστική ομοιοπαθητική έχουμε αποκωδικοποιήσει τα στοιχεία του περιοδικού πίνακα με βασικά χαρακτηριστικά ψυχολογικά της ανθρώπινης ύπαρξης. Οπότε για μας είναι αυτονόητο. Έχω μπροστά μου, θέλεις να συνεχίσεις ή να σου πω αυτό που βλέπω μπροστά μου, πρόγραμμα βελτίωση απόδοσης στις σχολικές δραστηριότητες και στις εξετάσεις? Ναι, αυτή είναι μια άλλη δραστηριότητα της ομάδας. Εμείς, επειδή μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η ανάπτυξη του ανθρώπινου προγράμματα, εφαρμογές στα παιδιά για την απόδοση στο σχολείο. Έχουμε τα τελευταία χρόνια έχουμε αναπτύξει κάποιες μεθόδους, τις οποίες τώρα τις έχουμε συστηματικοποιήσει, έτσι ώστε να μπορούμε να οργανώσουμε group και να τα συνδυάσουμε με κάποιες άλλες δραστηριότητες που θα πούμε αργότερα. Λοιπόν, είναι εφικτό σαφώς να βοηθήσουμε παιδιά στην αρχή τους να έχουν καλύτερη συγκέντρωση στο διάβασμα. Μαθητές ανεξαρτήτου ηλικίας, να υποθεί, έτσι λίγο, ναι. Γιατί μας ακούνε γονείς. Εδώ θίγεται ένα ενδιαφέρον θέμα. Η μαθητεία δεν σταματάει ποτέ. Από τη στιγμή που ο άνθρωπος σταματάει να είναι μαθητής, μπαίνει στη διαδικασία θανάτου. Παρεμπιπτόντως, ακούν πολλοί μαθητές αυτή τη στιγμή, φίλοι της εκπομπής, και όχι μόνο. Έχουμε κινητοποιήσει. Και μάλιστα θα σας πω κάτι, ότι ποια είναι η διαφορά του μαθητή και του φοιτητή. Εσφαλμένα κάποιοι τσαντίζονται, θεωρούν υποτιμητικό του να τον πεις μαθητή και θεωρεί ότι εγώ είμαι στο πανεπιστήμιο. Στο πανεπιστήμιο είσαι φοιτητής. Ο όρος φυτό έχει να κάνει σχέση με μια νοητική επεξεργασία δεδομένων. Ενώ ο μαθητής έχει να κάνει σχέση με βιωματική επεξεργασία. Δηλαδή, πολύ σωστά. Εγώ επειδή τελείωσα στρατιωτική ιατρική, εμάς μας λέγαν μαθητές και πολύ σωστά μας λέγαν μαθητές. Γιατί ό,τι πήραμε δεν ήταν απλά γνώση η οποία προήρθε μέσα από νοητική επεξεργασία και διάβασμα. Υπήρχε και αυτό. Υπήρχε όμως και το βιωματικό κομμάτι που δεν είναι επί του παρόντος να το συζητήσουμε. Όμως ο μαθητής είναι πιο δυνατή έννοια. Γι' αυτό εγώ αυτή τη στιγμή θέλω να είμαι μαθητής και συνεχώς να βιώνω νέες συγκινησιακές καταστάσεις,
και να διευρύνεται η νόησή μου μέσα από μαθησιακή διαδικασία. Το φοιτητικό που διαβάζω, αναλύω με τη νόηση και απλά κάνω, με τη λογική και απλά κάνω κάποια νοητικά κατασκευάσματα, μου είναι λίγο. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, μαθητές οποιασδήποτε ηλικίας θέλουν να αναπτύξουν και τον εγκέφαλό τους, υπάρχει αυτή η δυνατότητα και μάλιστα έχουμε έναν συνεργάτη της ομάδας, τον Νίκο τον Καπλατζή, ο οποίος έχει αναπτύξει ειδικό σύστημα μνημοτεχνικής. Και επειδή πριν κάνω οτιδήποτε ή συστήσω οτιδήποτε, εγώ το εφαρμόζω στον εαυτό μου, συμμετείχα σε ένα σεμινάριο μνημοτεχνικής Σαββατοκύριακο και είχα μεγάλη έκπληξη για μένα, που γενικά ξεχνάω. Στο τέλος του Σαββατοκύριακου μπορούσα να θυμάμαι 24 αντικείμενα στη σειρά χωρίς να τα ξεχνάω. Και λέω, μα εγώ το κάνω αυτό. Μάλιστα. Είναι συναρπαστικό. Άρα οι δυνατότητες υπάρχουν πολλές. Και εννοείται ότι τα παιδιά μας, τα οποία είναι το Γιώργο, μέλλον... δεν είναι μόνο η βελτίωση στις μαθησιακές δραστηριότητες, αυτοεκτίμηση, αυτοπεποίθηση σε κάθε τομέα της ζωής τους. Βεβαίως. Κοιτάξτε, ένα παιδί πολλές φορές δεν αποδίδει, όχι γιατί είναι τεμπέλης, δεν είναι τεμπέλης, δεν διαβάζει, δεν είναι θέμα τεμπελιάς. Είναι θέμα ότι ψυχολογικά δεν νιώθει καλά. Εφηβεία. Μπορεί να νιώθει, μην πάμε στην εφηβεία, εκεί είναι κι άλλα θέματα, αλλά πάμε στα βασικά θέματα, τα ψυχολογικά, τα οποία μπορεί κάποιος να τον εμποδίζουν στη μάθηση. Νιώθει ανεπαρκής, έχει αίσθημα κατωτερότητας και συγκρίνει τον εαυτό του με τους άλλους και σαφώς έχει ένα συνεχές τρακ και δεν αποδίδει. Έχει, για παράδειγμα, μια δυσκολία στη συγκέντρωση. Υπάρχουν μαθητές που κάθονται να διαβάσουν και ταξιδεύει το μυαλό τους και δεν μπορούν να εστιαστούν. Άλλοι έχουν μια τάση να βαριούνται εύκολα και με οτιδήποτε να ξεκινήσουν το παρατάνε. Διαχείριση του άγχους την περίοδο. Άλλοι έχουν πάρα πολύ άγχος, τραξ κινήσεις και όλα αυτά τα σχετικά. Όλα αυτά μπορούμε εμείς με ομοιοπαθητικά σκευάσματα, τα οποία κατά κάποιο τρόπο είναι ακίνδυνα και πάρα πολύ αποτελεσματικά, να έχουμε πολύ καλά θεραπευτικά αποτελέσματα. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Η υπόθεση της μάθησης και πώς μπορούμε να αναπτύξουμε τέτοια συστήματα είναι πολύ σημαντικό κεφάλαιο για την κοινωνία. Έτσι, γιατί μπορούμε, και το εννοώ ότι μπορούμε, οι Έλληνες μπορούμε, όσο και αν αισθανόμαστε ότι εμποδιζόμαστε και μας εμποδίζουν, οι Έλληνες μπορούμε να διαπρέψουμε και θα διαπρέψουμε. Έτσι. Λοιπόν, οπότε τα νέα παιδιά είναι σημαντικό στην αρχή της μαθητείας τους να κατά κάποιο τρόπο να τα αντιμετωπίσουμε με σωστό σύστημα, έτσι ώστε να πετύχουμε το μέγιστο της απόδοσής τους με ψυχική εφορία. Να προσθέσω κάτι, Γιώργο. Βοηθάει πάρα πολύ από τη διαβάζω στην καλυτέρευση σχέση με τους γονείς. Είναι σημαντικό, γιατί είναι η περίοδος, τη σχολική περίοδος, που το παιδί, όπως πολύ σωστά είπες και εσύ, κάπου χάνει τον εαυτό του. Κοιτάξτε, όμως θα ξεφύγουμε από το θέμα. Ναι, σαφώς παίζει ρόλο το πώς η σχέση με τους γονείς, παίζει ρόλο η σχέση των γονέων μεταξύ τους και παίζουν πολλά πράγματα ρόλο. Αν θέλετε, αυτό μπορούμε να το κάνουμε μια άλλη εκπομπή. Ωραία, να υπενθυμίσω λοιπόν, Μιχάλη, αν έχεις την καλοσύνη, να φαίνεται ένα τηλέφωνο από κάτω και να πούμε στους αγαπητούς τηλεθεατές ότι ο κύριος Γιώργος Λουκάς, ο καλεσμένος μας απόψε, είναι συνεργάτης, μόνιμος συνεργάτης στην εκπομπή μας σε θέματα ιατρικής, ψυχιατρικής και όχι μόνο. Μαζί του έχουμε ένα πλάνο, βάλε καλύτερα το τηλέφωνο της εκπομπής, δεν πειράζει, οκ. Μαζί του έχουμε ένα project πολύ δυνατό, όχι μόνο για την περίοδο έως τέλος Ιουλίου, αλλά από το Σεπτέμβριο και μετά θα μπούμε σε πολύ βαθιά νερά και πιστεύω να βοηθήσουμε πάρα πολύ την οικογένεια και όχι μόνο. Να προχωρήσουμε σε επόμενη. Συνεχίζουμε. Το η επόμενη τομέας έρευνας της ομάδας μας είναι ο βιοσυντονισμός. Έτσι. Ο βιοσυντονισμός είναι μια επιστήμη η οποία έχει αναπτυχθεί πολύ τα τελευταία χρόνια
και σχετίζεται με την θεραπευτική δράση ηλεκτρομαγνητικών πεδίων. Υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που έχουν αναπτύξει τεχνολογίες σε σχέση με τον βιοσυντονισμό. Οι βασικές αρχές, πολύ απλά θα πω, για να μην χάσουμε χρόνο στα πλαίσια μιας γενικής εκπομπής, είναι η εξής, ότι ο άνθρωπος είναι μια γεννήτρια, το κύτταρο είναι μια γεννήτρια, συνεχώς παράγει ρεύμα. Στην ιατρική είναι γνωστό αυτό. Ξέρουμε για το εγκεφαλογράφημα, ξέρουμε για το καρδιογράφημα, είναι καταγραφή ηλεκτρικών δυναμικών. Είμαστε μια γεννήτρια. Άρα είμαστε συνεχώς ένα ηλεκτρομαγνητικό γίγνεσθε. Πομπός και δέκτης. Σαφώς, είμαστε και πομπός και δέκτης. Αυτό τώρα έχει μια πολύ καλή πρακτική εφαρμογή. Έχει καταγραφεί ποιες είναι κατά κάποιο τρόπο οι συχνότητες ενός οργάνου, σε ποιο εύρος κινείται όταν είναι σε κατάσταση υγείας και πότε όταν κατά κάποιο τρόπο ξεφεύγει από την υγεία και είναι σε ανισορροπία. Τότε λοιπόν έρχεται η τεχνολογία να προκαλέσει μια εξαναγκασμένη ταλάντωση από ένα μηχάνημα το οποίο εκπέμπει τη συχνότητα τη φυσιολογική. Και αυτή η εξαναγκασμένη ταλάντωση αναγκάζει σιγά σιγά το κύτταρο να επανέλθει στην πρωταρχική του φυσιολογική κατάσταση. Εγώ άργησα να ασχοληθώ με το βιοσυντονισμό ως τεχνολογία, όμως χωρίς να το ξέρω έγινα η αφορμή του να δημιουργήσουν οι Ρώσοι ένα μηχάνημα. Μάλιστα. Και το έμαθα πρόσφατα, πριν ένα χρόνο. Υπάρχει μια εταιρεία, η Data Alice, η οποία έχει γύρω σε 150 κλινικές μελέτες ανακοινωμένες και βραβείο από τη Ρώσικη Ακαδημία, οι οποίοι κάποια στιγμή θέλησαν να κάνουν ένα πείραμα, έχουμε την καρτούλα, ναι, έναν ισχυρό σοκ στον οργανισμό με ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο και να φτιάξουν ένα μηχάνημα που να θεραπεύει αυτό το ισχυρό σοκ. Τότε λοιπόν σκέφτηκαν να κάνουν το εξής, να βάλουν σε ένα υλικό όλα τα τριπλά άλατα που είχα φτιάξει εγώ και για τα οποία είχα βραβευτεί από τη Ρωσική Ακαδημία, και έφτιαξαν ένα πολύ ισχυρό πολυφάρμακο, το οποίο το έδωσαν σε πειραματανθρώπους. Και έκατσαν και έγραψαν τι επίδραση αυτό είχε στα διάφορα συστήματά τους. Και στη συνέχεια έκαναν αντίδοτο πρόγραμμα συχνοτήτων πάνω σε αυτές τις κατά κάποιο τρόπο μετρήσεις. Με βάση τις μετρήσεις κάναν ένα αντίδοτο πρόγραμμα. Το πρόγραμμα λοιπόν αυτό αντίδοτο εκπέμπεται από αυτό το μηχανάκι που έφτιαξαν, και όταν γνώρισα από κοντά τη διευθύντρια της εταιρείας, μου λέει, χωρίς να το ξέρεις, είσαι στους δημιουργούς αυτού του μηχανήματος, γιατί χρησιμοποιήσαμε τα φάρμακά σου για να δημιουργήσουμε αυτό το μηχάνημα. Μάλιστα. Λοιπόν, η τεχνολογία του βιοσυντονισμού είναι διαστημική τεχνολογία, έτσι. Και εμείς σαν ομάδα έχουμε κάνει δικά μας συστήματα διάγνωσης. Π.χ. ας πούμε έχουμε κάνει ένα πειραματικό μηχανηματάκι που κυκλοφορεί μεταξύ μας, το οποίο το έχουμε δοκιμάσει σε δικά μας άτομα και το δοκίμασαν και οι Ρώσοι και το βρήκαν πάρα πολύ αποτελεσματικό. Ξαναφέρει τη φυσιολογική πολικότητα στο κύτταρο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όταν δημιουργείται η νόσος, αρχίζει το κύτταρο και χάνεται η σωστή του πολικότητα. Και όταν έχουμε αναστροφή πολικότητας, στο σημείο εκείνο, δηλαδή αν το κύτταρο αντί να είναι ηλεκτροαρνητικό είναι ηλεκτροσθετικό, τότε αυτή η κατάσταση είναι προδιάθεση για πολύ σοβαρές παθήσεις. Οπότε λοιπόν ένα τέτοιο μηχανηματάκι λειτουργεί ως ασπίδα ενάντια στη σοβαρή παθολογία. Λοιπόν, να πω κάτι, ναι, γιατί δέχομαστε κάποιες ερωτήσεις. Ενδιαφέρει να μάθει ο κόσμος το φάσμα των εφαρμογών. Γενικότερα.
του βιοσυντονισμού. Ναι, κάποια στιγμούλα που θα έχουμε τον χρόνο, έτσι. Κοιτάξτε, θα ξεφύγουμε λίγο από αυτό. Να κάνουμε άλλη εκπομπή για τον βιοσυντονισμό. Βεβαίως. Μπράβο. Να κάνουμε άλλη εκπομπή για τον βιοσυντονισμό. Ναι. Εγώ είμαι εδώ να σας παρακουσιάσω στην αρχή το έργο της ομάδας. Έτσι, πολύ ωραία. Εμείς λοιπόν είχαμε ένα πρόβλημα θεωρητικό. Κάποια στιγμή όταν το να εκπαιδεύσουμε ένα θεραπευτή ο οποίος για παράδειγμα να εφαρμόζει τη γνωστική ομοιοπαθητική σε πολύ καλό επίπεδο, χρειάζεται μεγάλος σκόπος και μεγάλα κατά κάποιο τρόπο μεγάλο διάστημα εκπαίδευσης. Και πόσους ανθρώπους να βλέπει ένας τέτοιος θεραπευτής? Δηλαδή δημιουργείται ένα πρόβλημα εφαρμογής, πρακτικής εφαρμογής. Δηλαδή πρέπει να είναι να φτιάξουμε σχολή, να βγάζουμε χιλιάδες άτομα και πάλι δεν θα μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες. Κάποια στιγμή λοιπόν τέθηκε στην ομάδα εάν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τεχνολογία αυτόματης διάγνωσης. Και φτιάξαμε λοιπόν, μπήκαμε λοιπόν τότε στην διαδικασία, επιλέξαμε ένα σύστημα βιοσυντονισμού από αυτά που κυκλοφορούσαν στην αγορά και βάλαμε σε αυτό το σύστημα τη γνωστική ομοιοπαθητική. Περάσαμε λοιπόν μέσα τα στοιχεία και αρχίσαμε να κάνουμε μετρήσεις με τα μηχανήματα αυτά και άτομα τα οποία ήταν γνώστες της θεωρίας της γνωστικής ομοιοπαθητικής έλεγχαν κατά πόσο το μηχάνημα είχε δίκιο. Το μηχάνημα λοιπόν, τα αποτελέσματα που βγάζει είναι εκπληκτικά και εγώ κάθε μέρα πολλές φορές εκπλήσωμαι με το τι βγάζει και πόσο μπορεί κατά κάποιο τρόπο και εντυπωσιακό είναι κάποιος να κρατάει τα ηλεκτρόδια και μετά να του βγάζεις ότι νιώθεις ορφάνια από παιδική ηλικία και νιώθεις ότι δεν αγαπιέσαι και νιώθεις ότι καταπιέζεσαι το δημιουργικό σου κομμάτι, οπότε σε κοιτάζει έκρηκτος και του λες είναι ο Κάλχας. Ούτε φλιτζάνι να διαβάζεις. Μπράβο, ναι. Έγινε ο υπολογιστής. Είναι εξαιρετικό όλο αυτό, αλλά αυτό μας δίνει ένα πολύ σημαντικό προβάδισμα. Ότι μπορούμε μια επιστήμη που κινείται σε θεωρητικό επίπεδο να την κάνουμε ευρείας κλίμακας, χωρίς πολύ μεγάλη και δαπανηρή και επώδυνη εκπαίδευση. Πολύ σημαντικό. Ταυτόχρονα το σύστημα αυτό μπορεί να βοηθήσει τους φοιτητές και τους σπουδαστές να εξελιχθούν πολύ γρήγορα στην εκπαίδευσή τους. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε δηλαδή τις διαστάσεις αυτού του συστήματος. Και εμείς τώρα είμαστε πολύ κοντά στο να παρουσιάσουμε το δικό μας που είναι μόνο φτιαγμένο από την ομάδα, που δεν βασίζεται σε άλλο σύστημα, γιατί αυτό που είχα το αρχικό βασιζόταν σε μια αμερικάνικη τεχνολογία. Μάλιστα. Και τώρα έχουμε έτοιμο να παρουσιάσουμε το δικό μας σύστημα, το οποίο έχει φτιαχτεί από φίλους και συνεργάτες της ομάδας. Πολύ σημαντικό, Γιώργο. Όλα αυτά τα λέω τώρα γιατί ο βιοσυντονισμός έχει πάρα πολλές εφαρμογές και ο βιοσυντονισμός είναι πολύ σημαντικό κομμάτι στο πώς εξελιχθήκαμε γρήγορα τα τελευταία χρόνια. Ξέρω βέβαια ότι υπάρχουν και επικριτές. Πριν μερικά χρόνια μια εκπομπή έβαλε και το όνομά μου στους Κομπογιαννίτες κτλ. Βέβαια τους έδωσα την ευκαιρία για τα καλά να μάθουν τι σημαίνει ηλεκτρομαγνητικά πεδία. Δρατώμενος ευκαιρίας θα κάνω την ερώτηση από τον τηλεθεατή μας. Σχέσεις και συσχετισμός με την κλασική ιατρική. Ναι. Καταρχήν πρέπει να ορίσουμε τι είναι κλασικό. Έτσι. Κλασικό... Θα ξημερώσουμε απόψε. Όχι, δεν θα ξημερώσουμε, τα έχουμε συστηματοποιήσει. Κλασικό το έχει ορίσει ο Ηράκλειτος. Τα πάντα ρί, τα πάντα χωρί και ουδέν εμένει. Άρα λοιπόν, ο βιοσυντονισμός έχει σχέση με την κλασική έννοια, διότι ρί, χωρί και ουδέν εμένει. Οποιοσδήποτε είναι αμετακίνητος, έτσι, δεν είναι κλασικός, γιατί είναι εκτός ορισμού. Πολύ σωστά. Άρα σε ΔΕΤΕ σου είπα τι είναι. Άρα λοιπόν, ναι, είναι ιατρική, ο βιοσυντονισμός είναι η ιατρική που εφαρμόζουν οι Ρώσοι στο διάστημα, στους αστροναύτες. Έτσι. Δεν μπορούμε να... Αν μου πείτε ότι ο βιοσυντονισμός μπορεί να είναι μόνο αυτό σαν ιατρική, θα σας πω όχι. Δεν υπάρχει κάτι, καμία ανθρώπινη έκφραση, καμία ανθρώπινο επίτευγμα δεν μπορεί να τα καλύψει όλα. Εμείς πιστεύουμε και
στο πάντρεμα των επιστημών, και εδώ θέλω επίσης να κάνω αυτό χαρακτηρίζει κατά κάποιο τρόπο τη δικιά μας σχολή. Έτσι. Τη δικιά μας σχολή την χαρακτηρίζει η ζεύξης. Η ζεύξης είναι το πάντρεμα των αυτών που φαινομενικά φαίνονται ανώμια. Γιατί ας πούμε, αν με βάλετε μένα να σας χωρίσω τους μαθητές μου, θα σας χωρίσω με δύο κατηγορίες. Όσοι έχουν εκπαιδευτεί στην ζεύξη και όσοι έχουν εκπαιδευτεί στη διαίρεση. Έτσι, υπάρχουν δύο συστήματα λοιπόν. Εμείς λοιπόν η ελληνική σχολή, η μυθολογία λέει ο Ζεύς είναι πατέρας όλων των θεών και των ανθρώπων. Ζεύξη λοιπόν. Έτσι, και η ζεύξη λοιπόν έτσι παράγει, βρίσκει τα όμοια, την ομοιότητα. Γι' αυτό η Σοκρατική σχολή έλεγε ότι η γνώση είναι ανέβρεση των ομοιοτήτων των ενιών και όχι των διαφορών. Μα εκεί βασίστηκε η ομοιοπαθητική. Γι' αυτό έτσι, δεν μπορεί... ναι, μα σαφώς η ομοιοπαθητική. Έτσι. Όταν ο ομοιοπαθητικός γίνεται φανατικός, οποιοσδήποτε γίνεται φανατικός, είτε είναι ομοιοπαθητικός, είτε αλλοπαθητικός, είτε οτιδήποτε είναι, είτε παπάς, οτιδήποτε, ό,τι γίνεται φανατικό, ξεφεύγει από την ζεύξη. Έτσι. Άρα λοιπόν, εμείς πιστεύουμε σαν ομάδα στη ζεύξη και μιλάμε στη ζεύξη. Ο τελικός σκοπός της ζεύξης είναι η ολότητα, το άπαν. Αγάπη σημαίνει άγχος το άπαν. Να σας πω δηλαδή ότι με τις θεωρίες της ζεύξεως ο Ζεύς και ο Ιησούς είναι ίδιες έννοιες. Έτσι. Άγχος το άπαν. Ο σκοπός της ζεύξεως είναι το άπαν, όχι να είμαστε κατακαιρματισμένοι. Αυτό είναι και η φιλοσοφική διαδικασία. Έτσι, μην το παρεξηγήσουν κάποιοι όμως. Εγώ δεν με ενδιαφέρει ποιος θα παρεξηγήσει, τι θα παρεξηγήσει. Μιλάω τι σημαίνει άγχος το άπαν. Λέω μια θεωρία. Άμα θέλει, ας πει την άλλη, τη δικιά του θεωρία. Ο καθένας λέει τις απόψεις του. Άγχος το άπαν είναι άπαν. Άπαν. Έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, και ό,τι λέω δεν το λέω με δογματισμό, γιατί με αυτά που σας είπα παραπάνω, εγώ δεν είμαι δογματικός. Δεν μπορεί να είσαι άτομο που ασχολείσαι με την ζεύξη και να είσαι δογματικός. Είσαι σίγουρα διαλεκτικός. Έτσι. Και εκεί πάμε στην όλη τη βάση της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας. Έτσι. Δεν μπορείς δηλαδή. Έτσι. Γι' αυτό λέμε ότι ο άνθρωπος ο οποίος έχει εκπαιδευτεί με βάση την ενότητα δεν μπορεί να είναι φανατικός. Έτσι, είναι διαλεκτικός, αναζητεί τις ομοιότητες, τις έννοιες, είναι ευφυής, φτιάχνει νέες ιδέες. Γιατί όποιος ασχολείται με τις διαιρέσεις και τις ταξινομήσεις και τα λοιπά, και αυτό που σας λέω είναι πολύ σημαντικό, γιατί αν θέλουμε να χαλάσουμε τους εγκεφάλους, τους πάμε με συστήματα εκπαίδευσης και κατά κάποιο τρόπο εξέτασης και τα λοιπά στην διαίρεση, και να τους εκπαιδεύουμε να βρίσκουν διαφορές. Αυτό είναι εκείνο. Πολύ σωστά. Και αυτό εμποδίζει τον εγκέφαλο να προχωρήσει σε άλλα επίπεδα. Έτσι. Άρα λοιπόν η ομάδα μας χαρακτηριστικός είναι η ζεύξη. Γι' αυτό έχει πάρα πολλές επιστήμες και πάρα πολλά πράγματα. Το βιβλίο μου τα ριζώματα εμπεριέχει. Φρόιντ, Παυλόφ, έτσι. Οι φροηδικοί πλακώνονται με τους παυλοφικούς και εμείς και υπάρχει κοινές έννοιες, κοινοί τόποι. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτό είναι πολύ βασικό και είναι βασικό της ελληνικής φιλοσοφίας. Και κάτι άλλο θέλω να πω, ότι εμείς την έρευνά μας ως ομάδα τις έχουμε αναπτύξει αυτά τα χρόνια με κάτι συνέδρια που τα λέγαμε αμφικτιονίες. Οι αμφικτιονίες είναι εορτές ζεύξεως, όπου πετιώνται τα όπλα και βρίσκεται κοινός τόπος συμπόρευσης και κοινής μελέτης. Συνύπαρξης. Μπράβο, σωστά. Μάλιστα. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Τώρα ξέφυγα λίγο από τον Ιρμάνο. Δεν πειράζει. Θα σε παραφέρω εγώ με αυτό που το οποίο μου στέλνουν.
Όντως, μου λέει κάποιος τηλεθεατής, το αύριο της υγείας, τεχνολογία, βιοσυντονιστική διάγνωση. Είναι αυτά τα οποία λέμε τόση ώρα και βεβαίως. Ναι, κοιτάξτε, υπάρχουν πολλοί τρόποι, πολλές μέθοδοι βιοσυντονιστικής διάγνωσης. Αυτό που λέμε βιοσυντονιστική διάγνωση είναι πολυεπίπεδο. Υπάρχουν διάφορες σχολές. Δεν θέλω να μπούμε σε λεπτομέρειες, γιατί οι λεπτομέρειες συνήθως προάγουν τη διαίρεση. Εμείς είμαι εδώ για να σας πω κοινά, κατά κάποιο τρόπο, να σας παρουσιάσω το έργο που έχουμε κάνει ως ομάδα. Και από εκεί και πέρα μετά μπορούμε να κάνουμε και άλλες εκπομπές με διάφορα θέματα, αν υπάρχουν κάποια ενδιαφέροντα. Θα πρέπει, Γιώργο, οπωσδήποτε πάνω στις εφαρμογές, γιατί είναι πραγματικά πολύ σημαντικό να καταλάβει ο κόσμος ότι όλα έχουν τη λύση τους. Υπάρχουν, δεν ξέρω αν όλα έχουν τη λύση τους. Εκείνο εκεί που ξέρω είναι ότι υπάρχουν βοηθήματα που μπορούν να μας βοηθήσουν σε πολλά επίπεδα. Θα ήθελα επίσης να πω κάτι, ότι όλο αυτό το μοντέλο που έχουμε δημιουργήσει όλα αυτά τα χρόνια, κάποια στιγμή μπορέσαμε να το συστηματοποιήσουμε και να φτιάξουμε ένα σύστημα ιαματικού τουρισμού. Όταν ο κόσμος ακούει για ιαματικό τουρισμό, του έρχεται αμέσως τα ιαματικά λουτρά. Και εμένα το διδακτορικό μου είναι πάνω στα ιαματικά λουτρά. Όμως, αυτό το σύστημα που έχουμε φτιάξει, ιαματικού τουρισμού, μπορεί οποιοδήποτε μέρος να αποκτήσει τις ιδιότητες του ιαματικού τουρισμού, του ιαματικού λουτρού, μέσα από σύγχρονες τεχνολογίες. Μάλιστα. Γίνομαι σαφής. Πολύτα. Δηλαδή, ας πούμε, αν πάτε σε ένα θειούχο λουτρό, ξέρουμε ότι το θείο κάνει διάφορες επιδράσεις πάνω στον οργανισμό, βοηθάει σε διάφορα συστήματα. Τις ίδιες θεραπείες μπορεί να τις κάνεις και μακριά με διάφορους τρόπους. Ένας είναι ο βιοσυντονισμός. Το σύστημα ιαματικού τουρισμού το οποίο έχουμε φτιάξει μπορεί να συνδυάσει όλες αυτές τις τεχνικές τις οποίες έχουμε πει. Μπορεί να είναι ένα απλό σύστημα ιαματικού τουρισμού για να μάθει κάποιος να πάρει μια πρώτη αγωγή well-being και να μάθει πώς να κάνει αποτοξίνωση, πώς να χαλαρώνει κτλ. Μπορεί να είναι όμως κάτι πιο εξειδικευμένο, να είναι ιαματικός τουρισμός στοχευμένος πάνω στην μάθηση και στο πώς να αυξήσει τις νοητικές σου επιδόσεις, ιαματικός τουρισμός πάνω σε θέματα, για παράδειγμα, σοβαρών παθήσεων. Πάντα με τη συσκευή. Όχι, με σύνθεση. Με σύνθεση πολλών τεχνικών. Και βέβαια, ανάλογα με την κάθε κατάσταση που έχεις να αντιμετωπίσεις. Αν για παράδειγμα έφτιαξες ένα ξενοδοχείο για να φτιάξεις για μια ειδική πάθηση, ξέρω εγώ, για παράδειγμα σκλήρης καταπλάκας, κάποιες θεραπείες, σαφώς θα είχες μέσα και τεχνικές που εφαρμόζουν οι νευρολόγοι κτλ. Αλλά θέλω να πω ότι ανάλογα με το project που θέλεις να κάνεις, ποικίλουν οι τεχνικές που θα χρησιμοποιήσεις. Η διάρκεια της παραμονής έχει σχέση, να το πούμε. Εννοείται, έχει σχέση ανάλογα με την πάθηση κτλ. Αν ένα απλό well-being πρόγραμμα μπορεί να είναι μιας εβδομάδας. Αλλά αν θέλουμε να κάνουμε ένα πρόγραμμα τεκνοποίησης, όπου να έρχονται τα ζευγάρια να τους βοηθήσουμε ώστε να έχουν καλή τεκνοποίηση, χρειάζονται περισσότερες μέρες, δεν αρκούν οι 7 μέρες. Και μια και μιλάμε για τεκνοποίηση και τον νόμο της ομοιότητας, εδώ πρέπει να σας πω ένα πολύ ωραίο παράδειγμα. Ένα από τα φάρμακα τα οποία είχε φτιάξει ο αείμνηστος Γιάννης Εφταστίους, φαρμακοποιός, ο οποίος είχα ξεκινήσει την συνεργασία μου πριν χρόνια και είχε φτιάξει και τα πρώτα τριπλά που έχουμε παρασκευάσει, ήταν το ομοιοπαθητικό φάρμακο από δάκο ελιάς. Και το είχαμε φτιάξει για να το εφαρμόσουμε κάποια στιγμή κατά κάποιο τρόπο σε κάποιες γεωργικές εφαρμογές. Επειδή δεν έτυχε κάποια συνεργασία σε αυτό το επίπεδο,
το φάρμακο αυτό παράμεινε ξεχασμένο. Κάποια στιγμή λοιπόν μου ήρθε η ιδέα ότι αυτός ο καρπός που γεράζει έτσι απότομα θα μπορούσε σαν ομοιοπαθητικό φάρμακο που το είχαμε φτιαγμένο να αναστείλει οποιαδήποτε δραστηριότητα γύρασης. Και έτσι λοιπόν η πρώτη εφαρμογή που άρχισα να το κάνω ήταν να το εφαρμόζω σε γυναίκες οι οποίες ήταν σε μεγάλη ηλικία και τα οάρια τους είχαν αρχίσει να είναι γερασμένα, τους έλεγαν και τα άλλα. Άρχισα λοιπόν να τους δίνω αυτό το φάρμακο και αρχίσαμε να έχουμε πολλές εγκυμοσύνες. Στη συνέχεια βέβαια έφτιαξα με βάση αυτό το φάρμακο και κάποια άλλα κοκτέιλ, τα οποία είναι πολύ πιο αποτελεσματικά, αλλά θέλω να πω δηλαδή πως ο νόμος της ομοιότητας σε κάτι άσχετο φέρνει κατευθείαν ένα πολύ καλό θεραπευτικό αποτέλεσμα. Όλα για τις γυναίκες, 7 Όχι, δεν είναι όλα για τις γυναίκες. Η γυναίκα εντάξει είναι σαφώς κάτι σεβαστόν, αλλά το φάρμακο, το δάκος ολέα που φτιάχνεται από το δάκο της ελιάς μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε πάρα πολλές καταστάσεις και οι άνδρες μπορούν να το χρησιμοποιήσουν για αντιγύραση του οργανισμού τους. Εγώ βλέπω και επιμένω εδώ, με εκπλήσει, μου άρεσε δηλαδή έτσι πως το διαβάζω, θεραπεύοντας λέει μέσα από τον τουρισμό, αυτισμός, όπως πολύ σωστά μίλησες, κίνηση κατά πλάκας, επιληψία, καρκίνο, σοβαρές ψυχιατρικές παθήσεις όπως η ψύχωση και σοβαρή κατάθλιψη. Κοιτάξτε, θα μπορούσαν να φτιαχτούν διάφορα project ιαματικού τουρισμού, έτσι. Αλλά όπως καταλαβαίνετε αυτό δεν είναι κάτι που μπορεί μόνοι μας να το δημιουργήσουμε. Αυτό θα κράτος, γίνει στα επόμενα χρόνια. Το κράτος, Γιώργο, που βρίσκεται σε ποια φάση, αγρανάπαυση? Κοιτάξτε, ό,τι έχω κάνει μέχρι τώρα, μ' αρέσει να το κάνω μόνος μου και να μην βασίζομαι στο αν θα με βοηθήσει κάποιος. Η πολιτεία τι κάνει, σφυράει κλέφτηκα ή... Δεν έχω ασχοληθεί. Κάποια στιγμή κάποιος υπουργός μου ζήτησε να του κάνω μια ανάλυση για το θέμα ιαματικού τουρισμού. Ήμασταν λίγο άτυχοι γιατί μετά τον αλλάξαν και δεν κάναμε τίποτα. Ελλάδα μου, πατρίδα μου, στο μεγαλείο. Έτσι. Κοιτάξτε τώρα, είναι... Υπουργός δεν ήταν δήμαρχος. Ακούστε κάτι, αν εγώ ήμουν στην Ελλάδα, θα ήμουνα με μια ταμπέλα περιθωριακού, τρελού ίσως κτλ. Γραφικού κλπ. Ναι, είναι γεγονός. Γι' αυτό ήταν ευτυχής για μένα η συγκυρία, όπου στο πρώτο μου διεθνές συνέδριο που οργάνωσα ήρθαν πάρα πολλοί Ρώσοι και άρχισα να έχω επαφή με τη Ρωσία. Οπότε για μένα ας πούμε αυτό ήταν στιγμή για την καριέρα μου και άνοιξαν πολλοί δρόμοι, γιατί βρέθηκα να έχω επαφή με μεγάλα πανεπιστήμια, με ανθρώπους που είχαν όρεξη να κάνουν έρευνα και έκανα πολύ καλές συνεργασίες. Πολύ σημαντικό. Συνεχίζουμε. Αγαπητέ Γιώργο, τι θα πρέπει... Πού πρέπει να σταθούμε? Ο χρόνος είναι πολύτιμος. Πόσο χρόνο έχουμε? Ήδη πέρασε ένα 45 λεπτό γεμάτο. Το ρουφήξαμε θα έλεγα, έτσι, έως το μεδούλι, αλλά αφήσαμε πολλά κενά. Γιατί πολλά κενά δεν αφήσαμε? Με την έννοια ότι πρέπει να γίνουν κάποιες εκπομπές πάνω σε εφαρμογές, πάνω σε άλλα θέματα. Τι πρέπει να δώσουμε στον κόσμο σήμερα που δεν είπαμε την περασμένη εκπομπή, έτσι, για ένα δεκάλεπτο? Κοιτάξτε, ο κόσμος άμα πάει στο site μου θα παίρνει πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Πρώτον, θέλω να είμαι ειλικρινής. Κάποιος μπορεί, αν μπει στο site μου, θα μπορούσε από μόνος του να βοηθηθεί σε πάρα πολλά σημεία, ίσως και να μην μας χρειαστεί κιόλας. Έχω μια πολύ ωραία διάλεξη, την οποία λέγεται μέθοδος αυτοβελτίωσης. Και στην οποία αν κάποιος την ακούσει, δίνεται μια τεχνική πώς μπορεί κάποιος μόνος του με κάποιες ασκησούλες να βελτιώσει πάρα πολλά στοιχεία του που του δημιουργούν πρόβλημα στο χαρακτήρα του. Ένα δεύτερο κομμάτι που μπορεί να βοηθήσει είναι ό,τι αφορά την αποτοξίνωση. Έχω πολύ χρήσιμες πληροφορίες για το πώς μπορεί κάποιος να αποτοξινώνεται σε κυταρικό επίπεδο. Και ένα τρίτο κομμάτι είναι
το πώς να μάθει κάποιος να χειρίζεται το άγχος του. Έχουμε πάρα πολύ ωραίες ασκησούλες που μπορεί κάποιος να μάθει να τις κάνει. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αφιερώσει κάποιος λίγες ώρες, δηλαδή μελέτης και μερικά λεπτά τη μέρα για να εξασκηθεί στο να κάνει αγχόληση. Πιστέψτε μου ότι όλα αυτά είναι πάρα πολύ αποτελεσματικά και έχω γνωρίσει ανθρώπους που μου ήρθαν αφού τα έχουν εφαρμόσει και έμειναν ικανοποιημένοι. Κάποια στιγμή θέλησαν να με γνωρίσουν ή ήρθαν για κάτι πιο εξειδικευμένο. Γιώργο μου, δεν έχω παρά να σε ευχαριστήσω και απόψε. Νομίζω ότι το conclusion το κάλυψες πλήρως. Έκανες μια πολύ ωραία, θα έλεγα, παραθετική κουβεντούλα και το κλείνουμε εδώ. Το ανθρώπινο σώμα, ας σταθούμε σε δύο κουβεντούλες. Είναι ένας πομπός και ένας δέκτης. Είμαστε ένα ενεργειακό πεδίο. Και ας σταθούμε επίσης στο κομμάτι το ότι η κλασική ιατρική δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από την ομοιοπαθητική. Ούτε και... Με τους κανόνες της ζεύξεως συνεργάζονται. Έτσι, πολύ σωστά. Άρα λοιπόν, το αύριο της υγείας, τεχνολογία, βιοσυντηνιστική διάγνωση και όχι μόνο, όλα αυτά που είπαμε απόψε, κρατήστε μόνο ότι κοντά μας ήταν ο γιατρός Γιώργος Λουκάς, ο οποίος ήρθε από την Αθήνα με περίσσια αγάπη για την εκπομπή μας και σας υποσχεθήκαμε πως θα είμαστε κοντά σας με νέες εκπομπές και ό,τι θέλετε, τα τηλέφωνα του καλού μας φίλου στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε απορία υπάρχει. Γιώργο, κάτι τελευταίο? Σας ευχαριστώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Από καρδιά σας ευχαριστούμε. Φίλες και φίλοι, καλό σας βράδυ.